Πώς το ανέβασμα ενός βίντεο με διέλυσε εντελώς. Τις προάλλες ξεκίνησα μια faceless σελίδα στο Instagram σχετικά με motivational podcast reels. Η αρχή μιας σελίδας από το 0 πάει πακέτο με το αργό βασανιστικό ξεκίνημα που θα έχεις. Τουλάχιστον μέχρι να κατανοήσει ο αλγόριθμος σε ποια άτομα να σε προωθεί. Και στην αρχή δούλευε πολύ καλά. Μετά από ένα σημείο όμως άρχισε να χτυπάνε καμπανάκια. Inconsistent περιεχόμενο. Μισαρισμένες μέρες ποσταρίσματος. Μέχρι που κάποια στιγμή ανέβασα ένα βίντεο που με άλλαξε εντελώς. Ένα βίντεο το οποίο είχε 0 views σε όλα τα social media. Εν τέλει έκανα ιδιωτικό το βίντεο και έκανα το λάθος να το ποστάρω την επόμενη ακριβώς μέρα. Ο αλγόριθμος had enough από τις inconsistent δραστηριότητες μου. Έτσι δεν καταλάβαινε πού να με προβάλλει, γιατί να με προβάλλει και αν κάνει με άνθρωπος ή μποταρισμένη σελίδα. Ειλικρινά δεν ήξερα τι να κάνω για να το διορθώσω. Η ψυχολογία μου ήταν πεσμένη στα τάρταρα και ο αλγόριθμος με θεωρούσε μποτάκι. Αλλά δεν το βάλα κάτω. Ίσα ίσα πείσμωσα περισσότερο. Και έτσι έφτιαξα μια νέα σελίδα στην οποία θα ποστάρω σταθερά χωρίς να κυνηγάω το τέλειο αποτέλεσμα. Με άλλα λόγια, όσο τραβά και αν πηγαίνουν μερικές φορές τα πράγματα, πρέπει να βρίσκεις πάντα λύση.